Εδώ με την Δήμαρχο Λευκονίκου και φίλο, θα την πάρουμε κάποια χρόνια πίσω, δεν ξέρω πόσα. Θα μας πει η ίδια όταν ήταν στο σχολείο. Κυρία Αλισάνδρου, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε απλοποίηση στην ορθογραφία και μας στείλατε και αρκετές κάρτες. Από αυτά έχουμε επιλέξει κάποια. Πείτε μας λίγο γιατί έγινε αυτή η απλοποίηση, πριν δούμε συγκεκριμένες λέξεις. Πριν σου απαντήσω, να πω χρόνια πολλά στις Μαρίες που γιορτάζουν. Χρόνια τους πολλά, ναι. Και να πούμε και ότι συμπαριστάμεθα στα αδέλφια μας του Θεσσαλικού κάμπου που ξεκινούν τη ζωή τους. Που ταλαιπωρούνται και πνίγονται ουσιαστικά. Και εμείς είμαστε του Μεσαρίτικου κάμπου και ξέρουμε. Και άλλο είναι κρύ, δυστυχώς. Είναι μια τραγικότατη κατάσταση. Μάλιστα. Λοιπόν, να σου απαντήσω. Πάμε στην απλοποίηση. Πόσα χρόνια. Ναι. Πείτε μου τα χρόνια και μετά την απλοποίηση. Αφιπηρέτησαν πιο νωρίς το 12, άρα έχω αρκετά χρόνια μακριά από τα σχολεία. Μάλιστα. Να είμαστε ειλικρινείς. Μια δεκαετία περίπου, ναι. 11 χρόνια. 11. Ναι. Καθηγητής Παπινιώτης, έτσι, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, το ΕΚΠΑ, από όπου έτσι αποφοίτησα. Τον είχατε καθηγητή? Βέβαια, 3 χρόνια. Ναι. Και εξέταζε και προφορικά. Εξαιρετικός. Τον ακολουθώ λοιπόν εφόσον ήταν καθηγητής μου. Ακολουθώντας τη γραμματική του, βλέπουμε ότι αυτές είναι οι προκλητικές ορθογραφίες λέξεων, όπως λέγονται. Γιατί πολλοί μιλούν για την κακοδαιμονία της ελληνικής γλώσσας. Γιατί υπάρχουν κάποιες εξωφρενικές, όπως τις χαρακτηρίζουν, ορθογραφίες. Ωραία, να δούμε την πρώτη κάρτα, παρακαλώ. Ναι, για να μιλάμε με παραδείγματα. Εδώ, αυγό με β αντί με ύψιλο. Τους κάνει εντύπωση. Και όμως θα δούμε γιατί είναι έτσι. Εταιρεία με γιώτα αντί με γιώτα, αλλιώς με γιώτα αντί με όμικρο γιώτα, παλιώς με γιώτα αντί με ήτα. Το βρωμό με όμικρο αντί με ωμέγα. Το βρωμό σημαίνει κάνω θόρυβο. Και επειδή μετά από θόρυβο ακολουθεί τη σωσμία. Λοιπόν, γλύφο είναι με γιώτα. Το γλύφο με ύψιλο είναι ο γλύπτης. Από εκεί που προέρχεται ο γλύπτης. Κτίριο με ήτα, πυρούνι με γιώτα, αντί με ήτα, θα τα δούμε μετά που προέρχονται. Ο Σέξπιρ με έψιλο έτσι και γιώτα αντί αλφα γιώτα και ήτα. Ντοκιμαντέρ γιώτα έψιλο αντί ύψιλο αλφα γιώτα από τα γαλλικά. Καινούριος με γάμμα αντί καινούριος. Από το ρήμα καινουργό, δηλαδή ένα δημιουργό, από το κενός και έργο. Μπύρα αντί μπύρα. Η μπύρα τώρα είναι με γιώτα, ενώ ήταν με ύψιλο, ναι. Το ιταλικό μπύρα. Φτώχεια με γιώτα αντί με έψιλο γιώτα. Μήνυμα ήτα ύψιλο, γιατί είναι από το ρήμα μηνό και όχι το αντίθετο. Ναι, δεν άλλο. Το μήνυμα έτσι το ξέραμε, έτσι έμεινε. Κάποιοι το έγραφαν διαφορετικά. Μάλιστα. Συμπόνια, γιώτα αντί όμικρο γιώτα από το ρήμα συμπονώ. Το αυτή με φι και όχι με ύψιλο γιώτα. Του πάει καλύτερα το αυτή, το φίτα δεν του πάει. Δεν του πάει, γιατί έτσι το μάθαμε. Ξυλώνω, ήτα και όχι ξυλώνω με ύψιλο, γιατί είναι από το εξυλώνω και όχι από το ξύλο. Διαφήμιση ήτα γιώτα και όχι ήτα, γιατί είναι από το ρήμα διαφημίζω, τα ρήματα εισίζω που μαθαίναμε. Ναι. Ξύδι με γιώτα και όχι ξύδι με ύψιλο, γιατί δεν παράγεται από το οξύς, αλλά από το οξύδιον, όπως λένε. Δηλαδή, εντάξει, είναι και πολλά άλλα τα οποία αντιλαμβάνεστε. Πείτε μου λίγο, δηλαδή, αν κάποιος τα γράψει με τον παλαιότερο τρόπο, υπάρχει πρόβλημα? Θα του αφαιρέσετε μονάδες, αν διορθώνατε τώρα μια έκθεση για ένα κείμενο, ένα διαγώνισμα νέων ελληνικών? Αν τους τα μάθαμε, αν τους τα μαθαίναμε στο σχολείο. Στα σχολεία πλέον μαθαίνουμε αυτή την ορθογραφία. Ναι. Οφείλουν να τα ξέρουν τα παιδιά, άρα με αυτόν τον τρόπο πρέπει να διορθώνουν οι εκπαιδευτικοί. Το γεγονός ότι πλέον τους αφήνουμε και δεν τους διορθώνουμε τα ορθογραφικά λάθη, αυτό είναι καλό ή κακό? Αν θέλεις τη δική μου τη γνώμη, δική σας άποψη, είναι κακό. Είναι κακό. Πρέπει να μαθαίνουν τα παιδιά την ορθογραφία εξ αμπαλώνων ήχων. Γιατί είναι φωτογραφικά που μαθαίνουμε τη γλώσσα. Αποτυπώνεται η γλώσσα. Και έτσι άμα το γράψω μια φορά λάθος και το δω λάθος και δεν μου το διορθώσουν, θα το κάνω πάντα λάθος. Γιατί οι νέες μέθοδοι διδασκαλίας λένε μην πιέζετε τα παιδιά για την ορθογραφία. Λέμε. Τι να κάνω, εμείς αλλά θεωρείτε ότι εντάξει, εμάς που μας πίεζαν, νομίζω μάθαμε ορθογραφία. Μάθαμε βεβαίως. Ναι. Βεβαίως μάθαμε. Συνεπώς τώρα στα σχολεία είναι με αυτή την ορθογραφία που γίνονται αυτές οι λέξεις. Και πολλές άλλες που δεν είναι πάρα πολλές. Ναι. Γιατί η ιστορική ορθογραφία συμπίπτει με αυτό που λέμε τιμολογία της λέξης. Δηλαδή την αληθινή προέλευση της λέξης. Έτοιμον, έτσι σημαίνει έτοιμος είναι ο αληθής. Το έτοιμο είναι αληθινή σημασία της λέξης. Άρα σήμερα αποκαθιστούμε στην ουσία την πραγματική σημασία της λέξης και την πραγματική ορθογραφία. Έτσι έπρεπε να γράφονται και γράφονταν
έτσι από λάθος με άλλο στο γεγονός ότι μιλάμε την κυπριακή διάλεκτο, γράφουμε ελληνικά, όλο αυτό πόσο μας δυσκολεύει. Γιατί κατά καιρούς έχουν πει ότι αυτός είναι ο τρόπος που δεν μπορούν τα παιδιά, γι' αυτό τον λόγο δεν εκφράζονται όπως εκφράζονται τα παιδιά από την Ελλάδα. Ναι. Δεν το βλέπουμε. Ναι. Αυτό το βλέπουμε. Βλέπουμε και τα παιδιά από την Ελλάδα πώς εκφράζονται και τους μεγαλύτερους πώς εκφράζονται στην Ελλάδα και πώς εκφραζόμαστε εμείς. Όμως αυτό δεν είναι ένα άλοθη για να μην μιλούμε σωστά την ελληνική γλώσσα. Φταίνε πολλά άλλα πράγματα. Φταίει το ότι στην Κύπρο έχουμε το δέλεαρ της προσομοίωσης με το δυνάστη. Θεωρούμε ότι τα αγγλικά είναι ανώτερα, γι' αυτό δεν δίνουμε σημασία στα ελληνικά. Πριν το παιδί μάθει να μιλήσει, θέλουμε να μάθει αγγλικά. Δεν δίνουμε σημασία στη γλώσσα μας. Νομίζουμε ότι η γιαγιά θα μάθει το παιδί. Εντάξει, σήμερα έχουμε πολλές γιαγιάδες μορφωμένες και πιστεύω ότι τα παιδιά θα τα βοηθήσουν. Και ο τρόπος που γράφουν τα μηνύματα, το Greek English. Αυτό είναι το τραγικότατο, γιατί δεν μαθαίνουν να γράφουν ελληνικά. Τι κρίμα είναι αυτό. Και τα δικά μας τα παιδιά ολονών μας γράφουν αυτά τα Greek. Δυστυχώς. Πείτε μου λίγο τώρα που ξεκινά το νέο σχολείο, η νέα ακαδημαϊκή χρονιά, τι πρέπει να προσέξουν οι συνάδελφοι, οι φιλόλογοι σας. Ποιο ήταν το μυστικό έτσι ώστε αυτό που λέτε να μεταφέρετε σωστά και να το εισπράττουν, να το κατανοούν και να το εμπεδώνουν οι μαθητές. Ο Παπανούτσος έλεγε 3 πράγματα χρειάζεται. Ο Μέγας Παπανούτσος ήταν σπουδαίος φιλόλογος, σπουδαίος συγγραφέας και γενικός διευθυντής του Υπουργείου Παιδείας της Ελλάδος επί Γεωργίου Παπανδρέου. Τι έλεγε? 3 πράγματα χρειάζεται ο εκπαιδευτικός. Αγάπη, αγάπη, αγάπη. Σημαντικότατο. Αυτό είναι το σημαντικό. Οι εκπαιδευτικοί πρέπει να κατανοούν τα παιδιά. Έχουμε σήμερα παιδιά τα οποία έχουν φοβερά προβλήματα και από το σπίτι τους, αλλά παλιότερα δεν ακούγαμε για παιδιά με δυσλεξία τα χρόνια μας. Δεν ακούγαμε παιδιά που έχουν δέπη, διαταραχή ελλειμματικής προσοχής με υπερκινητικότητα. Δεν ακούγαμε για παιδιά αυτιστικά. Σήμερα έχουμε παιδιά που έχουν προβλήματα. Πέρα από τα οικογενειακά προβλήματα, έχουμε και τέτοια είδους προβλήματα. Πρέπει να εγκύψουν και να ασχοληθούν ουσιαστικά. Με αγάπη και με κατανόηση σε αυτά τα παιδιά, να τα βοηθήσουν. Όλοι έχουν δικαίωμα. Και αυτά τα παιδιά μπορεί να είναι πιο έξυπνα από τα άλλα, απλώς θέλουν υπομονή που θέλουμε πάρα πολύ, κατανόηση και αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά.